αλλάξουμε τελείως το κλίμα τώρα, έτσι. Λοιπόν, θα έρθει εδώ στο στούντιο ο Δόκτωρ Βασίλης Παπαβασιλείου, ο οποίος είναι κοντά μας, είναι ο Head of Hospitality and Tourism CTL του Eurocollege, γιατί πρέπει να μιλήσουμε για την σημασία της βιωσιμότητας στον τουρισμό. Και επειδή εμάς μας ενδιαφέρει πάρα πολύ αυτό το κομμάτι, γιατί αυτό πουλάμε, αυτό έχουμε να πουλήσουμε. Γεια σας, κύριε Παπαβασιλείου, καλημέρα. Καλημέρα, αγαπητοί. Πώς είστε? Μία χαρά. Να μιλώ στον ελληνικό, στον πληθυντικό. Όπως θέλετε, δεν μπορούμε να μιλήσουμε. Εξαιρετικά. Θα μιλήσουμε ελεύθερα για τον βιώσιμο τουρισμό, βέβαια. Και κοίταξε, έρχομαι όχι μόνο σαν καθηγητής του CTL Eurocollege, αλλά σαν ένας πολίτης που αγαπάει τη χώρα του. Την αγαπάς πάρα πολύ, έχω να σου πω, την Κύπρο, γιατί βλέπω τα βιντεάκια σου και είναι πάρα πολύ ωραίο. Και πολύ, εμένα γενικότερα μου αρέσει να είσαι διαδραστικός ως άνθρωπος, γενικότερα να είμαστε. Και το βγάζεις αυτό, ότι αγαπάς τον κόσμο. Πάντα πρέπει να δείχνουμε τη θετική εικόνα, τούτο που λέμε, αν δεν προωθήσουμε εμείς στο σπίτι μας, ένα θα μας πλακώσει. Ακριβώς. Άρα ποια είναι τα σημαντικά που θέλω να ξέρω σήμερα και να καταλάβω? Κοιτάξτε, να σημειώσουμε πως ο τουρισμός έχει αυξηθεί από τα πέρσι. Έχουμε 4,5 εκατομμύρια τουρίστες. Είχαμε 4 εκατομμύρια το 2024. Ναι. Άρα έχουμε μια σημαντική αύξηση. Το 1,5% του ΕΑΠ ναι. Συμβάλλει στη βιωσιμότητα. Μάλιστα. Πολύ σημαντικό είναι να έρθουν ουσιαστικά αυτοί οι τουρίστες, γιατί είχαμε τα θεματάκια μας. Ελπίζουμε να κατάλαβαν όλοι ότι είμαστε σε κανονικότητα και ότι έχει περάσει ό,τι έχει περάσει. Δεν ήμασταν ποτέ στόχος εμείς, παρά μόνο είμαστε στην ευρύτερη περιοχή. Σε αυτό συμβάλλει βεβαίως και όλοι μας συμβάλλουμε σε αυτό. Ακόμα και τα βιντεάκια που κάνουμε μπορούν να προωθήσουν την χώρα μας. Δεν φαντάζεστε πως ο κόσμος από το εξωτερικό μου στέλνει μηνύματα. Βασίλη, τι ώρα είναι η χώρα σας, θέλουμε να την επισκεφτούμε. Και αυτόν έχουμε και το πρόβλημα τώρα του πολέμου. Μα αυτό λέω, ότι ρε παιδί μου, το πρόβλημα του πολέμου είναι επειδή είμαστε στην ευρύτερη περιοχή. Δεν ήμασταν ποτέ στόχος όμως. Δεν ήμασταν ποτέ στόχος και πρέπει να δείξουμε ένα θετικό μήνυμα. Υπήρξε ένα meeting τελευταίως με τον Υφυπουργό Τουρισμού μας, τον κύριο Κουμί, και το ΑΚΤΑ και το ΕΚΤΑ, που είναι ο Σύνδεσμος Τουριστικών Πρακτόρων Κύπρου, και μαζί με τον European Travel Agents and Tour Operators, για να καθησυχάσουν τον κοινό και για να πούν πως όντως όλα είναι μια χαρά. Έχουμε αρκετά cancellations, τούτο να το πούμε, ναι, αλλά αναμένουμε να δούμε πώς θα είναι η σεζόν του καλοκαίρι. Άλλο ένα μήνα νομίζω θα πρέπει να Θα πρέπει να περιμένουμε ακόμη ένα μήνα για να δούμε και τα στοιχεία και τα στατιστικά. Συνήθως τον Απρίλιο είναι τα παραπάνω bookings. Άρα έχουμε ακόμα λίγο. Έχουμε. Δεν χρειάζεται να ανησυχούμε. Λοιπόν, πώς είναι τα επίπεδά μας, το προϊόν μας δηλαδή που προσφέρουμε? Κοιτάξτε, ο κύριος Κουμής είπε πως 20 εκατομμύρια είναι διαθέσιμα για βιώσιμα προγράμματα. Μερικά από τα προγράμματα τους είναι το Green Key, που όπως είναι και το ISO 14001. Και αυτά τα προγράμματα θέλουν να προωθήσουν τη βιωσιμότητα, όχι μόνο στα ξενοδοχεία, αλλά και για τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Τώρα να μου πείτε, μπορούμε να προωθήσουμε τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις στα χωριά. Μερικά χωριά όμως είναι καλά ενωμένα μαζί με το δίκτυο στο ίντερνετ, άρα προσπαθούμε επίσης, όπως ακούσατε και τις διαφημίσεις της ΣΥΤΑ, να αναβαθμίσουν τα δίκτυα. Να είμαστε παντού. Να είμαστε παντού, όπως λέγεται η διαφήμιση. Άρα υπάρχουν αρκετά βήματα προς το να βελτιώσουμε το σύστημα μας. Και το προϊόν μας στην ολότητά του, παρόλο που αναφερθούμε στα ξενοδοχεία ή στις υπηρεσίες που παρέχουμε, είναι αρκετά καλό και ψηλό το επίπεδο στην Κύπρο. Στην Κύπρο επίσης προσπαθούμε να φύγουμε από τον μαζικό τουρισμό και να προωθήσουμε τον ποιοτικό τουρισμό. Ναι, γιατί το κατακεφαλή είναι άλλο να είναι με το όσα να είναι όπως να είναι, και άλλο να έχεις ένα ποιοτικό τουρισμό που ξέρεις ότι κατακεφαλή θα σου αφήνει περισσότερο. Με τα ίδια επίπεδα τουρίστες που μπορούν να ξοδεύουν παραπάνω στην Κύπρο. Και όπως σας έχω πει, υπάρχουν όλα αυτά τα προγράμματα. Και ένα από τα προγράμματα που έχουμε είναι τα ευρωπαϊκά σχέδια. Μάλιστα. Το CTL Eurocollege, για παράδειγμα, είχαμε το Futur, το πρόγραμμα, όπου έχουμε δημιουργήσει μια πλατφόρμα. Μέσα σε αυτήν την πλατφόρμα έχουμε ανεβάσει διάφορα PowerPoints για τη βιωσιμότητα, για την
Έχουμε και βίντεο από τους καθηγητές. Οποιοςδήποτε μπορεί να μπει στην πλατφόρμα και να τα παρακολουθήσει, Ωραία. να ενημερωθεί και μπορούν να χρησιμοποιηθούν από καθηγητές. Οποιοδήποτε άλλον καθηγητή για να τα βάλει μέσα στα μαθήματά του. Πάρα πολύ ωραία. Ευελπιστούμε να έχουμε μια καλή χρονιά, μια καλύτερη χρονιά, με περισσότερη ποιότητα, αν θέλετε. Πολύ ενδιαφέρον και τα προγράμματα, αυτά που μας είπατε. Η πρόσβαση είναι δωρεάν, αντιλαμβάνουμε, και μπορούν να αξιοποιηθούν αφού αντιληφθούν από. Και βεβαίως, ναι. να σημειώσουμε όμως πως όλα αυτά συμβαίνουν για τη βιωσιμότητα της Κύπρου. Ναι, ναι. Συμβαίνουν και μαζί με non-profit organizations και η κυβέρνηση επίσης συμβάλλει. Cyprus Tourism Initiative, για παράδειγμα, ήταν ένας από τους πρώτους οργανισμούς που ήθελε να προωθήσει τη βιωσιμότητα στην Κύπρο. Τότε, το 2006, που ούτε καν μιλούσαμε για τη βιωσιμότητα. Ναι. Τώρα μιλούμε για ένα μεγάλο θέμα. Έχουμε δαμε την Ευρωπαϊκή Ατζέντα του Τουρισμού 2030, που έχει εφαρμοστεί από την Υπουργείο Τουρισμού. Τι λέει η Ευρωπαϊκή Ατζέντα? Λέει θέλουμε μια βιώσιμη κοινωνία, ανταγωνιστικότητα, ψηφιοποίηση. Άρα, βλέπετε, οδεύουμε προς εκεί. Μακάρι, ο πρώην Υφυπουργός Τουρισμού, ο κ. Σάββας, αναβάθμισε την ιστοσελίδα του Υπουργείου Τουρισμού. Ναι. Χαμάσουν τα σχέδια. Άρα βλέπουμε τώρα, έχουμε και το Heartlands and Legends of Cyprus. Έχουν κάνει διάφορα σχέδια μαζί με το ΤΕΠΑΚ επίσης. Οπότε αναβαθμιζόμαστε αυτό. Δηλαδή, κάνουμε βήματα μπροστά. Βεβαίως. Το θέμα είναι να έχουμε και τους καλούς τουρίστες και φέτος και κάθε άλλη χρονιά. Η Κύπρος μας είναι πανέμορφη και εμείς το κρατάμε αυτό. Εν τούτη η αρνητικότητα συνήθως που έχουμε. Πάρα πολύ όμορφη η Κύπρος. Πολλά ωραία η Κύπρος. Είναι υπέροχη η Κύπρος. Τόσα πολλά πράγματα που μπορείς να κάνεις στην Κύπρο. Έχουμε τα hiking trails, έχουμε ο Δήμος της Λεμεσού, για παράδειγμα, κάνει τις δεντροφυτεύσεις. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την εδώ παρουσία σας, κύριε Παπαβασιλείου. Μέσα από τα βιντεάκια σας θέλουμε να μαθαίνουμε περισσότερα. Λατρεύω. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Ευχαριστώ. Πάμε γρήγορα αθλητική ενημέρωση.